βρισκόμαστε στην αρχή του νέου χρόνου. Το 2017 πέρασε το 2016 και εισήλθαμε στο 2017. Ο χρόνος είναι ένα γεγονός το οποίο συνδέεται πάρα πολύ στενά με τη ζωή μας. Βεβαίως έχει και το μυστήριό του. Όταν λέμε έτος, τι σημαίνει το έτος. Όταν λέμε νέο έτος, τι σημαίνει νέο έτος και παλαιό έτος. Όταν λέμε αρχή του έτους, ποια είναι η αρχή του έτους. Δεν είναι απλώς ένα τυπικό και θα έλεγα και συμβατικό, αλλά είναι ένα γεγονός το οποίο μπορεί κανείς να το προσδιορίσει και να δει την ιστορία του νέου έτους. Για παράδειγμα, διαφορετικά εόρταζαν την αρχή του νέου έτους στη Δύση και διαφορετικά εόρταζαν την αρχή του νέου έτους στην Ανατολή. Στη Δύση εόρταζαν την 1η Μαρτίου, παλαιά δηλαδή, πριν από τον Χριστό, την 1η Μαρτίου ως αρχή του νέου έτους. Ο Ιούλιος ο Κέσαρ, το 45 μετά π.Χ., είναι εκείνος ο οποίος καθόρισε την 1η Ιανουαρίου ως αρχή του νέου έτους. Επομένως έχουμε την αρχή του πολιτικού έτους την 1η Ιανουαρίου. Στην Ανατολή τα θέματα ήταν κάπως διαφορετικά. Εόρταζαν διαφορετικές ημερομηνίες. Κάθε πόλη, τα λέγαμε, και κάθε περιοχή είχε τη δική του έναρξη και τη δική του αρχή του νέου έτους. Επεκράτησε όμως η 1η Σεπτεμβρίου. Γι' αυτό σήμερα λέμε ότι η αρχή του εκκλησιαστικού έτους είναι η 1η Σεπτεμβρίου. Η αρχή του πολιτικού έτους είναι η 1η Ιανουαρίου. Αυτό σημαίνει ότι όλα τα τροπαριά της και όλη τη θεολογία της για το νέο έτος η Εκκλησία το έβαλε στο συναξάριο και στα τροπάρια της 1η Σεπτεμβρίου. Τότε γίνεται η αρχή της συνδίκτου που εορτάζεται στο Οικουμενικό Πατριαρχείο. Μπορεί δεν να πει κανένας ότι και σε πολλές άλλες πλευρές της ζωής μας έχουμε περίπου εκεί την αρχή του νέου έτους. Για παράδειγμα, το σχολικό έτος αρχίζει το Σεπτέμβριο, όπως αρχίζει και το εκκλησιαστικό έτος. Το δικαστικό έτος αρχίζει πάλι το Σεπτέμβριο. Περίπου εκείνη την ημερομηνία αρχίζει και γίνεται και τα εγγένεια στη Βουλή. Αρχίζει δηλαδή και η νομοθετική ρύθμιση εξουσία στη Βουλή. Εν πάση περιπτώσει, εκείνο το οποίο θέλω να πω είναι ότι εορτάζουμε εκκλησιαστικά την 1η Σεπτεμβρίου, πολιτικά την 1η Ιανουαρίου. Η Εκκλησία όμως αποδέχτηκε αυτό το γεγονός και βεβαίως την 1η Ιανουαρίου κάνει τη Θεία Λειτουργία και τελεί και τη δοξολογία και παρακαλεί το Θεό να ευλογήσει το νέο έτος ώστε οι χριστιανοί να ζούνε με ειρήνη, αγάπη και ελευθερία μεταξύ τους. Εκείνο που έχει σημασία είναι ότι η Εκκλησία την 1η Ιανουαρίου εορτάζει τη μνήμη του Μεγάλου Βασιλείου, της μεγάλης αυτής προσωπικότητος, και πέρα από αυτό εορτάζει τη μεγάλη δεσποτική εορτή της περιτομής του Χριστού. 8 ημέρες μετά τη γέννησή του ο Χριστός, σύμφωνα με το Μωσαϊκό νόμο, όπως τελείται και σήμερα και γίνεται και από τους Εβραίους και από τους Μουσουλμάνους, γινότανε η περιτομή. Ήταν μια πράξη, θα έλεγα μια μικρή εγχείρηση, την οποία δεχόταν το παιδάκι στις 8 ημέρες μετά τη γέννησή του, που γινότανε είτε με κάποια πέτρα είτε με κάποιο σίδερο και προκαλούσε τεράστιο πόνο, μεγάλο πόνο στο παιδί. Αυτήν την περιτομή και την ονοματοδοσία τη δέχτηκε και ο Χριστός. Οπότε η εορτή της περιτομής που γιορτάζει η Εκκλησία μας την 1η Ιανουαρίου είναι μια επιβεβαίωση της εορτής της γεννήσεως του Χριστού, της ενανθρωπίσεως του Υιού και Λόγου του Θεού, τότε ο Χριστός προσέλαβε την ανθρώπινη φύση και τη θέωσε και έτσι εμείς πιστεύουμε στο Θεάνθρωπο Χριστό. Τι σημασία έχει αυτή η εορτή της περιτομής? Δείχνει την άκρα ταπείνωση του Χριστού και τη μεγάλη αγάπη του Χριστού. Και καταλαβαίνουμε τελικά ότι η αγάπη συνδέεται με την ταπείνωση και η ταπείνωση συνδέεται με την αγάπη και τα δύο αυτά συνδέονται με την ελευθερία. Όταν αγαπά κανείς ταπεινώνεται και ουσιαστικά εκφράζει την ταπείνωση και βεβαίως σέβεται την ελευθερία του άλλου. Είναι στενά συνδεδεμένα η αγάπη με την ταπείνωση και την ελευθερία. Αν σκεφτεί κανείς ότι οι αρχαίοι Έλληνες για το Θεό έλεγαν διαφορετικά πράγματα. Για παράδειγμα, οι ληστές έλεγαν ότι η αρχή του κόσμου ή εκείνος που δημιούργησε τον κόσμο είναι η ύλη.
Άρα είναι οι ματεριαλιστές, οι ληστές. Οι αρχαίοι Έλληνες επίστευαν στο δωδεκάθεο. Θεωρούσαν ότι οι θεοί ήταν άνθρωποι με διαφορετικά βέβαια μεγέθη, αλλά ήταν άνθρωποι με πάθη και κατοικούσαν τον Όλυμπο. Ο Πλάτων ανέβασε το Θεό, τον πήρε και τον ανέβασε ψηλά στους ουρανούς και έκανε την ιδέα ότι ο Θεός είναι ο κόσμος των ιδεών. Ο Αριστοτέλης, μιλώντας για το Θεό, είπε ο Θεός είναι το πρώτον ακίνητον κοινούν και εκείνος στα ύψη. Ο Θεός είναι πέρα από τα ανθρώπινα. Σε όλη αυτή την φιλοσοφία γύρω από το θέμα του Θεού έρχεται ο χριστιανισμός και διδάσκει και ένα Θεό που γίνεται άνθρωπος, που συμπεριφέρεται και ζει μαζί μας, ο οποίος γεννήθηκε σε ένα σπήλαιο, τραγικό γεγονός, ο οποίος δέχτηκε 8 ημέρες μετά τη γέννησή του, δέχτηκε τον φοβερό πόνο από την περιτομή και φυσικά ακολούθησε μετά την προσφυγιά, έγινε πρόσφυγας μέχρι την Αίγυπτο και πέρασε σε όλες τις τραγικές συνθήκες της ζωής. Επομένως, ενώ οι ματεριαλιστές, οι ληστές λένε «εν αρχή ειν η ύλη» και οι μεταφυσικοί φιλόσοφοι, οι ιδεολόγοι, οι ιδεαλιστές λένε ότι ο Θεός, η αρχή μάλλον, είναι η ιδέα, εμείς λέμε «εν αρχή ειν ο λόγος», ο οποίος λόγος σαρκώθηκε και έγινε θεάνθρωπος Χριστός, ούτε ύλη, ούτε ιδέα, ένας θεάνθρωπος, ο οποίος είναι τέλειος Θεός και τέλειος άνθρωπος, που μας έμαθε την ταπείνωση, μας έδειξε την ταπείνωση, μας έδειξε την αγάπη και μας έμαθε πώς και εμείς να είμαστε ταπεινοί και πώς να αγαπούμε και να ζούμε με ελευθερία. Αν μπορούσα λοιπόν να δώσω μια ευχή για το νέο έτος, για να υπερβαίνουμε αυτή τη διαδικασία και την βαρύτητα και την πίεση του χρόνου, θα έλεγα αυτό, να μιμούμαστε αυτό το Θεό, το δικό μας Θεό, και να έχουμε αγάπη. Η αγάπη δεν είναι εγωισμός, είναι ταπείνωση, είναι κένωση και προσφορά, και φυσικά εκείνος που αγαπά και ταπεινώνεται, εκείνος σέβεται και την ελευθερία του άλλου, και οπότε είναι τέλειος και δημιουργεί τέλειες και ολοκληρωμένες σχέσεις. Χρόνια πολλά, καλή και ευλογημένη χρονιά.